Μία από τις αρμοδιότητες της NASA που ίσως δεν γνωρίζατε είναι η καλλιέργεια φυτών στο διάστημα και συγκεκριμένα στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό. Η υπηρεσία το κάνει αυτό εδώ και χρόνια ως επιστημονικό πείραμα με την ελπίδα να μπορέσει τελικά να καλλιεργήσει διάφορα φυτά που θα εξασφαλίζουν τροφή στους αστροναύτες. Τώρα οι αστροναύτες θα επιχειρήσουν να καλλιεργήσουν για πρώτη φορά ντομάτες στο διάστημα. Πρόσφατα η NASA δήλωσε ότι τα μέλη του πληρώματος στον διαστημικό σταθμό ξεκίνησαν το VEG 05, την επόμενη φάση ενός ενεξελίξη πειράματος γεωργίας που περιλαμβάνει ντομάτες και συγκεκριμένα μια ποικιλία ντομάτας νάνου. Σύμφωνα με επιστήμονα του προγράμματος Life Sciences της NASA, θα γίνει δοκιμή των ντοματών και εξέταση των επιπτώσεων του φάσματος φωτός στο πόσο καλά αναπτύσσεται η καλλιέργεια, πόσο νόστιμες και θρεπτικές είναι οι ντομάτες, ενώ θα εξεταστεί και η μικροβιακή δραστηριότητα στα φρούτα και τα φυτά. Εξετάζουμε επίσης τη συνολική επίδραση της καλλιέργειας, της περιποίησης και της κατανάλωσης των καλλιεργήσιμων προϊόντων στην υγεία του πληρώματος. Όλα αυτά θα παρέχουν πολύτιμα δεδομένα για τη μελλοντική εξερεύνηση του διαστήματος, λέει ειδικός. Το σύστημα παραγωγής λαχανικών, ή VEGI, είναι ο κήπος του διαστημικού σταθμού, όπου οι αστροναύτες θα καλλιεργήσουν τις ντομάτες. Στο παρελθόν οι αστροναύτες έχουν χρησιμοποιήσει τον VEGI για να καλλιεργήσουν μέρος της τροφής τους. Παρόλο που έχει το μέγεθος μιας βαλίτσας, οι αστροναύτες έχουν χρησιμοποιήσει τον VEGI για να καλλιεργήσουν με επιτυχία μαρούλια, λάχανα, πιπεριές, ακόμα και όμορφα λουλούδια. Οι ντομάτες σηματοδοτούν μια σημαντική αναβάθμιση στην καλλιέργεια φυτών στο διάστημα, καθώς είναι μια δημοφιλής επιλογή γεύματος και θεωρούνται νόστιμες και χορταστικές. Επίσης μπορούν να καταναλωθούν και φρέσκες. Αξίζει να σημειωθεί ότι η γεύση δεν είναι άνευ σημασίας για την NASA όταν πρόκειται να επιλέξει τρόφιμα για τους αστροναύτες της. Επομένως, το πείραμα με τις ντομάτες θα αξιολογηθεί και η γεύση τους. Τα πειράματα VEGI είναι το κλειδί για την ανάπτυξη της διαστημικής γεωργίας, αν και θα περάσει καιρός μέχρι να υπάρξουν ολοκληρωμένες φάρμες στον Άρη ή στη Σελήνη. Το να έχουν οι αστροναύτες τη δυνατότητα να καλλιεργούν τη δική τους τροφή θα τους επιτρέψει να είναι πιο αυτάρκεις, το οποίο είναι πολύ σημαντικό καθώς η NASA σχεδιάζει να στείλει ανθρώπους στη Σελήνη μέχρι το 2024 και πιθανώς να δημιουργήσει μια εγκατάσταση εκεί μέχρι το τέλος της δεκαετίας. Η καλλιέργεια φρέσκων τροφίμων κατά τη διάρκεια μελλοντικών αποστολών μειώνει την εξάρτηση από αποστολές φορτίου στο διάστημα. Και καθώς συνεχίζουμε να εξερευνούμε το ηλιακό μας σύστημα και πέρα από αυτό, η εξέβρεση νέων τρόπων καλλιέργειας λαχανικών στο διάστημα θα είναι ζωτικής σημασίας για την επιτυχία των μελλοντικών αποστολών.